Έβγαλε το χειρότερο του εαυτολυγιάσματα για τα κλιπάκια του Jim Clips. Του είπε ευχάριστο σε μια ταβέρνα φτωχική, έτρωγε ξεράσματα, το τζάμπα μάγκα έκανε μπροστά απ' το φακό. Αποκαλούσε όλους εμάς τους αμυστή μοιάσματα και πρότεινε να κάνουνε μια πίπα για ειρήνη. Όσα κι αν λάθη έκανε, δεν ψάχνει για ευθύνη. Ας το γλεντήσουμε λοιπόν, να δούμε τι θα γίνει. Όσοι κράζουν έχουν βάλαν όπως τίτιδα, το μυαλό του έχει μέσα κυταρίτιδα. Τώρα επιστρέφει και τα ίδια θα αρχίσει, μα το καναλάκι του φελού τώρα θα κλείσει. Όπου κι αν πάει βλέπει πάντοτε φαντάσματα, κράζει τους πάντες γενικά, κυρίως τον καρπούζι. Μικρά παιδιά το γλένταγαν και βάζε τα κλάματα. Τώρα επιστρέφει, θα τον πιει όμως και πάλι μπούζει. Όσοι κράζουν έχουν βάλαν όπως τίτιδα, το μυαλό του έχει μέσα κυταρίτιδα. Τώρα επιστρέφει και τα ίδια θα αρχίσει, μα το καναλάκι του φελού πάλι θα κλείσει. Όσοι κράζουν έχουν βάλαν όπως τίτιδα, το μυαλό του έχει μέσα κυταρίτιδα. Τώρα επιστρέφει και τα ίδια θα αρχίσει, μα το καναλάκι του φελού πάλι θα κλείσει.